γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την κόψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα πλαμμένη των Ελλήνων τα γερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρε ελευθεριά. Oh, Canada, our home and native land, true patriot love in all our sons' command. With glowing hearts we see thee rise, the true North, strong and free. From far and wide, oh Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. Oh Canada, we stand on guard for thee. Oh Canada, we stand on guard for thee. Αγαπητά μέλη, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους της ελληνικής κοινότητας Τορόντο, του Προέδρου της κυρίου Αντώνη Αρτεμάκη και του Διοικητικού Συμβουλίου, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση στο Πολυμενάκιο Πολιτιστικό Κέντρο και σας ευχαριστούμε που βρίσκεστε εδώ. Απόψε μας τιμούν με την παρουσία τους ο Θεοφιλέστατος Χριστόφορος Ρακετζάκης, ο εξοχότατος πρέσβης της Ελλάδας στον Καναδά, κύριος Ελευθέριος Αγγελόπουλος, ο εξοχότατος πρέσβης κύριος Αθανάσιος Δενδούλης, ο αξιότιμος Γενικός Πρόξενος της Ελλάδας στο Τορόντο, κύριος Δημήτριος Αζεμόπουλος, ο αξιότιμος Γενικός Πρόξενος της Κύπρου στο Τορόντο, κύριος Ιάκωβος Κυρακοσιάν, ο αξιότιμος δικαστής, κύριος Βασίλειος Φάτσης, η Δημοτική Σύμβουλος της πόλης του Τορόντο, κυρία Μέρη Φραγκεδάκη, η συντονίστρια εκπαίδευσης του Γενικού Προξενείου της Ελλάδας στο Τορόντο, Δόκτωρ Δέσποινα Χατζηδιάκου, ο πρόεδρος του Ελληνοκαναδικού Κογκρέσου, κύριος Γιώργος Μάνιος, ο πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Οντάριο, κύριος Σταύρος Δαλακούρας, οι κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των Ελληνοκαναδικών Ομογενειακών Ομοσπονδιών, Συλλόγων και Οργανισμών, οι κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των Ελληνοκαναδικών Μέσων Ενημέρωσης. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Δημήτρης Κομπηλήρης και θα είμαι ο συντονιστής της σημερινής εκδήλωσης. Απόψε η ελληνική κοινότητα Τορόντο έχει την ιδιαίτερη τιμή να φιλοξενεί τον εξοχότατο πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων, κύριο Ευάγγελο Μεϊμαράκη. Αρχικά λοιπόν παρακαλώ τον πρόεδρο της ελληνικής κοινότητας Τορόντο, κύριο Αντώνη Αρτεμάκη, να έρθει στο βήμα για να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της κοινότητάς μας, είναι χαρά και τιμή μας να σας έχουμε μαζί μας. Η κοινότητά μας ιδρύθηκε το 1909, συνεχίζοντας την προσφορά για τον κάθε Έλληνα, Ελληνίδα και φιλέλληνα της παροικίας μας, με τις εκκλησίες, με προγράμματα παιδείας, πολιτιστικά, κοινωνικές υπηρεσίες. Επίσης, με τη βοήθεια και τη συνεργασία των συλλόγων, αποτελεί τον ομαδικό οργανισμό ομπρέλα του ελληνισμού και αναμφισβήτητα στην πόλη του Τορόντο.
Φαντάζομαι, κύριε Πρόεδρε, ότι θα έχετε ακούσει για τις οικονομικές δυσκολίες της κοινότητάς μας τα τελευταία 3 χρόνια. Όμως είμαι σίγουρος πως θα έχετε ακούσει από αρκετούς για τις επιτυχίες που έχουν επιτευχθεί χάρη της αγάπης του κάθε Έλληνα της πόλης μας και των συλλόγων μας. Μάλιστα, αντί να γίνονται περικοπές, τα προγράμματά μας ενισχύονται παρόλες τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε. Εύχομαι η αγάπη και η υποστήριξη αυτή να συνεχίσει και να ξαναβρούμε μέρες ευημερίας. Ευλεπιστούμε μάλιστα, κύριε Πρόεδρε, στη βελτίωση του τμήματος παιδείας να γίνει πρότυπο όχι μόνο στο Τορόντο, αλλά της ελληνικής γλώσσας του απανταχού ελληνισμού. Κύριε Πρόεδρε, εδώ στο Τορόντο οι παγκόσμιοι Έλληνες κρατούμε την Ελλάδα μέσα στην ψυχή μας και προσπαθούμε καθημερινά να είμαστε οι καλύτεροι πρεσβευτές της. Παρόλες τις ανεπλήρωτες υποσχέσεις των προηγουμένων κυβερνήσεων της Ελλάδας προς τον απόδημο ελληνισμό. Εύχομαι η επόμενη επίσκεψή σας, αλλά και των συναδέλφων σας στο σπίτι μας να είναι η απαρχή μιας μελλοντικής μακρόχρονης συνεργασίας με προγράμματα και στόχους. Είμαι βέβαιος ότι η συνεργασία αυτή δεν πρέπει να βασίζεται μόνο στην κοινότητα του Τορόντο, αλλά να βασίζεται σε όλες τις κοινότητες των Ελλήνων του κόσμου και σε όλους τους επιτυχημένους και διακεκριμένους απανταχού Έλληνες που μέχρι σήμερα η πατρίδα μας δεν έχει αξιοποιήσει στο έπακρο. Ο ελληνισμός έχει ευθύνη να υποστηρίζει αυτή την ιδέα που αποκαλούμε Ελλάδα. Δεν υπάρχουν Έλληνες της Ελλάδος και Έλληνες του εξωτερικού. Πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε για τον Έλληνα όλου του κόσμου. Τον παγκόσμιο ελληνισμό. Τον παγκόσμιο ελληνισμό. Μόνο έτσι μπορούμε να πάμε μπροστά. Όλοι μαζί μπορούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Πριν καλέσω τον εξοχότατο Πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων, κύριο Ευάγγελο Μεϊμαράκη, στο βήμα, λίγα λόγια σχετικά με την μέχρι σήμερα σταδιοδρομία του. Ο κύριος Ευάγγελος Μεϊμαράκης είναι δικηγόρος, πτυχιούχος της Νομικής Αθηνών, της Σχολής Πολιτικών Επιστημών και του Τμήματος Δημόσιας Διοίκησης της Παντίου, με ειδίκευση στα φορολογικά και διατριβή στα εκλογικά συστήματα. Έχει διατελέσει μεταξύ άλλων πρόεδρος του Ινστιτούτου Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Καραμανλής, Υπουργός Εθνικής Αμήνης και Υφυπουργός Πολιτισμού αρμόδιος για τον αθλητισμό, μέλος της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης και αναπληρωματικό μέλος της Ελληνικής Αντιπροσωπείας στην Βορειοατλαντική Συνέλευση. Σήμερα είναι βουλευτής στη Β' Αθηνών, εκλεγόμενος αδιάλειπτα επί 25 χρόνια, από το 1989 ως το 2013 και πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων. Στο σημείο αυτό, ο λόγος περνά στον επίτιμο προσκεκλημένο μας για απόψε. Παρακαλώ τον εξοχότατο πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων, κύριο Ευάγγελο Μεϊμαράκη, να έρθει στο βήμα. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί ιερείς, με πολύ χαρά βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας, σε μια εκδήλωση που μου δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνήσω μαζί σας, να σας μεταφέρω μηνύματα από την Ελλάδα, αλλά και να πάρω θάρρος και κουράγιο κι εγώ από εσάς, γιατί όσες φορές συναντιόμαστε, μπορούμε πράγματι να μοιραζόμαστε το θάρρος και την ψυχολογία που απαιτείται και να ξαναβρούμε πάλι τον Έλληνα, τον οποίο τα τελευταία χρόνια είχαμε χάσει. Τον Έλληνα το δημιουργικό, τον Έλληνα που θέλει με ενωμένες τις δυνάμεις να μπορεί να δημιουργήσει, τον Έλληνα που αγαπά τη χώρα και που έχει αρχές και αξίες, γιατί είχαμε ξεφύγει αρκετά από αυτά τα τελευταία χρόνια και όχι μόνο εμείς, αλλά και όλη η Ευρώπη θα έλεγα και όλος ο κόσμος μέσα από την υπερκατανάλωση και μέσα από τις λάθος διαχειρίσεις που έγιναν τα τελευταία χρόνια. Είμαι λοιπόν πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ μαζί σας και θεωρώ ότι η επικοινωνία του Προέδρου της Βουλής αλλά και οποιοδήποτε παράγοντα της πολιτικής ζωής του τόπου μας με την ομογένεια είναι πάντα μια δημιουργική επικοινωνία. Και αυτό γιατί, όπως σας είπα, θεωρώ ότι η ομογένεια είναι εκείνη η οποία είναι ο καλύτερος πρεσβευτής των αρχών και αξιών αλλά και της ίδιας της χώρας της Ελλάδος στον τόπο που ζείτε,
διότι εδώ ζείτε, μεγαλουργείτε, δημιουργείτε και πρέπει να σας πω ότι η Ομογένεια της Ελλάδος έχει το καλύτερο όνομα στον Καναδά. Μας θεωρούν πράγματι λόγω της δικής σας παραμονής εδώ ως τον λαό εκείνο ο οποίος είναι δημιουργικός, προσφέρει και ζει μέσα σε κάποιους κανόνες και υπηρετεί κάποιες αρχές και κάποιες αξίες. Και αυτό είναι πολύ θετικό και πολύ βασικό σε μια περίοδο δύσκολη που περνάει η χώρα μας. Άρα λοιπόν εσείς είστε η γέφυρα εκείνη μεταξύ της Ελλάδος και του Καναδά. Εσείς είστε οι καλοί πρεσβευτές μας και θα συμφωνήσω και εγώ ότι όλοι είμαστε Έλληνες, όλοι αγαπούμε την Ελλάδα, είτε είμαστε μέσα στην Ελλάδα είτε εκτός, όμως οι Έλληνες που είναι εκτός Ελλάδος την νοσταλγούνε κιόλας και την αγαπούν ίσως λίγο περισσότερο λόγω της νοσταλγίας τους. Αλλά ένα είναι σίγουρο, ότι δεν την πληγώνουν την Ελλάδα όπως δυστυχώς πολλοί από εμάς που ζούμε στην Ελλάδα. Οι Έλληνες της Ομογένειας την έχουν κλεισμένη στην καρδιά τους, στην ψυχή τους, αυτό το ελληνικό όραμα, αυτή την ελληνική σημαία και στενοχωρούνται, όπως έχω καταλάβει, όταν η Ελλάδα δεν πάει καλά ή όταν ακούγονται λόγια και προτάσεις που δεν μας τιμούν. Και έχω την αίσθηση ότι τα τελευταία χρόνια ακούγατε τέτοιες προτάσεις και τέτοια λόγια και δεν αισθανόσασταν υπερήφανοι για αυτά που ακούτε. Όμως πρέπει να σας πω ότι από εδώ και μπρος υπάρχει μια ελπίδα, υπάρχει ένα φως στο τούνελ, η Ελλάδα ξαναστείνεται όρθια και είμαι σίγουρη ότι με την παρούσα κυβέρνηση και με τις μελλοντικές από αυτή τη Βουλή θα καταφέρουμε και πάλι να σας κάνουμε υπερήφανους για αυτά που θα ακούτε για την Ελλάδα από εδώ και στο εξής. Είναι αλήθεια ότι περάσαμε δύσκολες ώρες και περνάμε ακόμα. Και είναι αλήθεια ότι η πολιτική τάξη έπρεπε να διαχειριστεί διαφορετικά τα ζητήματα, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια. Και είναι αλήθεια ότι στους Έλληνες πολίτες και στη συνείδησή τους η πολιτική τάξη, το πολιτικό σύστημα, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, είχε υποβαθμιστεί. Και γι' αυτό ακριβώς οφείλουμε εμείς και πάλι να βρούμε τους τρόπους που θα κατακτήσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών και που θα τους οδηγήσουμε σε ασφαλή μονοπάτια. Είναι γεγονός ότι η διαχείριση της κρίσης δεν ήταν η καλύτερη δυνατή. Όχι μόνο από την πολιτική τάξη της Ελλάδος, αλλά από ολόκληρη την Ευρώπη, από ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Διότι πράγματι μπορεί να έγιναν λάθη διαχείρισης όλα αυτά τα χρόνια από τους Έλληνες πολιτικούς. Όμως η κρίση η οποία υπήρξε ήταν αποτέλεσμα τελικά της ίδιας της Ευρώπης, της ίδιας της ευρωπαϊκής πορείας. Και η Ευρώπη πιάστηκε αμήχανη. Δεν είχε τους θεσμούς και τις διαδικασίες να αντιμετωπίσει κρίσεις. Διότι όλοι οι θεσμοί και οι διαδικασίες και στα κράτη-μέλη αλλά και στην Ευρώπη ήταν για διαχείριση σε ήρεμες καταστάσεις και όχι σε κρίσεις που απαιτούσαν γρήγορες, τολμηρές, δύσκολες, αναγκαίες αποφάσεις. Και η Ευρώπη, όπως γνωρίζετε, δεν είχε τους μηχανισμούς εκείνους που έπρεπε να υπάρξουν για την αντιμετώπιση τέτοιων δεδομένων. Και θα σας έλεγα ότι για πρώτη φορά έγιναν τέτοιοι μηχανισμοί το 8 και το 9 για να αντιμετωπιστούν κρίσεις όπως της Ελλάδας, της Ισπανίας, της Πορτογαλίας, της Ιρλανδίας, διότι χτύπησε τελικά όλη την Ευρώπη αυτή η κρίση. Κρίση η οποία, θέλω να σημειώσω, δεν είναι μόνο οικονομική. Γι' αυτό και δεν λύνεται μόνο με οικονομικά μέτρα. Ήταν και κρίση κοινωνική, κρίση αρχών, κρίση αξιών, μια γενικότερη κρίση που περνάγαμε όλοι και που έπρεπε να απαντήσουμε στην κρίση αυτή με πολιτικά μέτρα και όχι μόνο με οικονομικά και τεχνοκρατικά. Όμως φαίνεται ότι επειδή ακριβώς οι πολίτες είχαν χάσει την εμπιστοσύνη τους στους πολιτικούς, προτίμησαν εκείνα τα χρόνια τους τεχνοκράτες, που είδατε ότι σε όλη την Ευρώπη περισσότερο ευδοκίμησαν. Θεωρώ ότι οι τεχνοκράτες και οι οικονομολόγοι είναι καλοί, αλλά οι αποφάσεις πρέπει να λαμβάνονται από τους πολιτικούς, αφού ακούσουν τους οικονομολόγους και τους τεχνοκράτες και τους τραπεζίτες και αφού και οι πολίτες κληθούν να συμμετέχουν σε ένα τέτοιο διάλογο. Διότι τα οικονομικά ζητήματα δεν μπορεί να λύνονται μόνο με αριθμούς και με οικονομικές διαδικασίες. Διότι πίσω από τους αριθμούς υπάρχουν άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι των οποίων το εισόδημά τους μειώνεται. Υπάρχουν άνθρωποι που χάνουν τη δουλειά τους.
Υπάρχουν άνθρωποι που είχαν προγραμματίσει διαφορετικά την πορεία τους και μέσα από αυτή την κρίση βρίσκονται με βάναυσο τρόπο να πρέπει να αντιμετωπίσουν τα νέα δεδομένα, τα οποία είναι εντελώς αρνητικά. Άρα θα πρέπει οι αποφάσεις να είναι κυρίως πολιτικές και στον οικονομικό τομέα, αλλά να λαμβάνεται πάντα υπόψη ο άνθρωπος, η κοινωνική συνοχή και η κοινωνία γενικότερα. Και να μην ξεφεύγουμε από τις αρχές της αλληλεγγύης, της συναδέρφωσης, της αγάπης και τις αρχές τις οποίες δυστυχώς τα τελευταία χρόνια είχαμε αφήσει. Γι' αυτό και σας ομιλώ και για γενικότερη κρίση αρχών και όχι μόνο οικονομική. Μετά τις εκλογές του 2012 πέρυσι, στην Ελλάδα βρεθήκαμε σε ένα πολύ μεγάλο δίλημμα, όπως θυμάστε, εάν οι λύσεις πρέπει να δοθούν μέσα στην Ευρωζώνη με προοπτική το ευρώ ή αν τελικά η Ελλάδα θα αποχωρήσει από το ευρώ ή αν θα έχει μια άτακτη χρεοκοπία. Πολλοί ήταν εκείνοι που την εποχή εκείνη στοιχημάτιζαν ότι η Ελλάδα δεν θα τα καταφέρει. Στοιχημάτιζαν ότι η Ελλάδα θα βγει από το ευρώ. Ότι οι Ευρωπαίοι εταίροι δεν θα μας θέλουν και δεν θα μας χρειάζονται, αλλά και εμείς οι ίδιοι δεν θα αντέξουμε. Δημιουργήθηκε πράγματι ένας ζωηρός διάλογος εκείνη την περίοδο στην Ελλάδα προεκλογικά. Και τελικά οι δυνάμεις οι οποίες πίστευαν και πιστεύουν ότι οι λύσεις πρέπει να είναι μέσα στην Ευρωζώνη είχαν την συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών και προσπάθησαν να συνεννοηθούν, να φτιάξουμε μια κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας, μια κυβέρνηση που να την ενδιαφέρει μόνο το πώς η Ελλάδα θα ορθοποδήσει. Και γι' αυτό είδατε και καταφέραμε και για πρώτη φορά στην Ελλάδα έχουμε μια κυβέρνηση που στηρίζεται από 3 κόμματα με μια ευρύτατη κοινοβουλευτική πλειοψηφία στη Βουλή. Και θα έλεγα ότι εμείς που ζούσαμε κιόλας τις εντάσεις των τελευταίων ετών, αδυνατούσαμε να πιστέψουμε ότι τα 2 μεγάλα κόμματα που διαχειρίστηκαν τις τύχες της χώρας και που είχαν μεγάλες εντάσεις μεταξύ τους αυτά τα χρόνια, ότι θα μπορούσαν να κάτσουν στο ίδιο τραπέζι, να συνδιαμορφώσουν ένα πρόγραμμα το οποίο θα μπορούσε να τεθεί υπόψη της Ευρώπης και των δανειστών και να βγάλει την Ελλάδα από τον δρόμο τον οποίο βάδιζε. Είδαμε ότι τελικά καταφέραμε, συνεννοηθήκαμε και όχι μόνο τα 2 μεγάλα κόμματα, αλλά και κομμάτι της αριστεράς και η δημοκρατική αριστερά, η οποία συμμετέχει με τη στήριξή της στο Κοινοβούλιο στις κυβερνητικές αποφάσεις, με μόνο στόχο για το πώς θα μπορέσουμε πράγματι να βγούμε από την κρίση. Και μπορεί να υπάρχουν διαφωνίες και υπάρχουν. Μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές απόψεις μεταξύ μας και υπάρχουν. Όμως, συμφωνήσαμε σε ένα ζήτημα. Στο πώς θα σώσουμε η Ελλάδα. Είπαμε, αφήνουμε το εγώ και συνεννοούμεθα για το εμείς. Αφήνουμε τα μικροκομματικά παιχνίδια και συνεννοούμεθα για την Ελλάδα. Και δεν μας ενδιαφέρει τι ψήφισε ο καθένας, όσο το να μας εμπιστευτεί να οδηγήσουμε την Ελλάδα έξω από την κρίση. Και χαίρομαι γιατί σήμερα, ως πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων, ήρθα να σας μιλήσω ενωτικά, συνθετικά, μόνο για την Ελλάδα. Μόνο για τη σημαία μας, μόνο για την πατρίδα μας. Για να μπορέσουμε πράγματι, ανεξαρτήτως των διαφορών μας, που είναι φυσικές, που είναι φυσιολογικές, σε μια δημοκρατία να έχουμε τις διαφορές μας. Και εμείς οι Έλληνες, θα μου επιτρέψετε να πω, έχουμε και πιο ένταση σε αυτές τις διαφορές. Είναι το μεσογειακό μας κλίμα. Όμως, απαιτεί ο πολίτης, απαιτούν οι συνθήκες να μπορέσουμε να βρούμε κοινές λύσεις και κοινούς δρόμους να προχωρήσουμε. Και έτσι, κυρίες και κύριοι, δημιουργήθηκε πέρυσι τέτοια εποχή μια κυβέρνηση η οποία στηρίζεται στα 3 κόμματα που πολλοί δεν πίστευαν ότι θα αντέξει, δεν πίστευαν ότι θα κρατήσει, δεν πίστευαν ότι θα συμφωνήσουμε, δεν πίστευαν ότι οι Έλληνες θα μπορέσουμε να συνεννοηθούμε έστω και μεταξύ μας για ένα πρόγραμμα κοινό το οποίο θα θέταμε υπόψη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και λέγανε ότι το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο θα δημιουργηθεί πάλι αστάθεια, θα ξανά έχετε εκλογές. Περάσαμε το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο και μας λέγανε στις γιορτές. Περάσαμε και τις γιορτές και τώρα κλείνουμε ένα χρόνο δημιουργίας. Ένα χρόνο που άλλαξε την εικόνα της Ελλάδας διεθνώς.
Ένα χρόνο που δείχνει ότι υπάρχουν εκθέσεις των διεθνών οίκων όπου δείχνουν πράγματι αυτή τη μεγάλη αλλαγή. Ένα χρόνο που προσκαλούμε πλέον και έρχονται, γιατί μας εμπιστεύονται, επενδύσεις μεγάλες από όλο το ευρωπαϊκό αλλά και παγκόσμιο σύστημα και από εδώ από τον Καναδά. Μέσα πάντα σε ένα νομικό και νόμιμο πλαίσιο που η Ελλάδα χαράζει. Εμείς θα το χαράξουμε αυτό το πλαίσιο. Αλλά πρέπει να σας πω ότι αυτό το χρόνο έγιναν πολλές θυσίες των Ελλήνων πολιτών, μειώθηκε πάρα πολύ το εισόδημά τους, αλλά εμπιστεύτηκαν αυτά τα τρία κόμματα, εμπιστεύτηκαν τη Βουλή και τα υπόλοιπα κόμματα της αντιπολίτευσης. Εγώ ως πρόεδρος της Βουλής θέλω να πω ότι και τα κόμματα της αντιπολίτευσης με τις προτάσεις τους, όσα κάνουν προτάσεις, δημιουργικά προσφέρουν. Μας συγκρατούν άλλωστε από άλλα λάθη που μπορεί να γίνουν. Γι' αυτό ακριβώς και πρέπει να σας πω ότι σεβόμαστε όλοι το Κοινοβούλιο, το θεωρούμε έναν ιερό τόπο διαλόγου που μπορούμε από εκεί να έχουμε τις προτάσεις μας και να διαπραγματευτούμε με τους εταίρους μας. Με τους εταίρους μας οι οποίοι και αυτοί κατάλαβαν ότι δεν είμαστε τεμπέληδες όπως έλεγαν τον πρώτο καιρό. Ότι δεν είναι τιτανικός η Ελλάδα, αλλά είναι ένα πλοίο το οποίο μπορούμε να το διαχειριστούμε, ένα πλοίο το οποίο μπορεί πράγματι να, αφού στρίψουμε το τιμόνι, να βρει το δρόμο του. Δεν θέλω να τα ωρεοποιήσω, δεν θέλω να σας πω ότι όλα πάνε τέλεια. Αντιθέτως, ο συναγερμός υπάρχει ακόμη. Είμαστε σε συναγερμό, γιατί δεν επιτρέπεται να χαλαρώσουμε, δεν επιτρέπεται να στραβοπατήσουμε. Οφείλουμε και πρέπει να είμαστε σε συναγερμό για να μην πάνε χαμένες οι θυσίες των Ελλήνων πολιτών, οι κόποι των Ελλήνων πολιτών. Γιατί η κατάσταση δυστυχώς είναι αβέβαιη σε όλη την Ευρώπη. Εμείς δημιουργήσαμε μια πολιτική σταθερότητα. Αυτό μας έδωσε τη δυνατότητα να είμαστε αξιόπιστοι συνομιλητές. Μας έδωσε τη δυνατότητα να πούμε στους Ευρωπαίους πού κάνανε λάθη, πού πρέπει να διορθώσουν και πώς πρέπει να οδηγήσουμε πλέον τη χώρα σε ανάπτυξη και σε νέες θέσεις εργασίας. Γιατί οδηγηθήκαμε σε πολύ μεγάλη ύφεση, η οποία είχε ως αποτέλεσμα και τη μεγάλη ανεργία. Πρέπει λοιπόν να προχωρήσουμε και να πάρουμε τις νέες αποφάσεις, τις αναγκαίες, για να βγούμε από την ύφεση. Θεωρούμε και φιλοδοξούμε και ελπίζουμε ότι η Ελλάδα για πρώτη φορά θα έχει πρωτογενές πλεόνασμα φέτος. Και αυτό οφείλεται πραγματικά στη μείωση εισοδήματος των Ελλήνων πολιτών. Περνάμε με τα αναγκαία, γιατί έτσι πρέπει αυτή τη στιγμή, ώστε μακροπρόθεσμα να έχουμε τα θετικά αποτελέσματα. Και πρέπει να σας πω ότι έχουμε την τύχη να έχουμε έναν πρωθυπουργό, ο οποίος καταλαβαίνει οικονομικά, τα ξέρει την οικονομία, την ξέρει την οικονομία, αλλά επειδή είναι και ταυτόχρονα πολιτικός, ξέρει και ποια είναι τα όρια των πολιτών. Δεν είναι ένας απλός τεχνοκράτης οικονομολόγος, ούτε ένας σκέτος πολιτικός. Είναι ένα καλό μείγμα, το οποίο εμπιστεύονται και οι δύο άλλοι αρχηγοί, το οποίο εμπιστεύονται και οι πολίτες και μπορεί πράγματι να πάρει τις αναγκαίες αποφάσεις που απαιτούνται προς όφελος της χώρας και γνωρίζοντας πού πηγαίνουμε τη χώρα. Γνωρίζουμε τις δυσκολίες. Είμαστε δίπλα στους πολίτες και είμαστε δίπλα τους και πρέπει να σας πω ότι ξεπεράσαμε και εκείνη την περίοδο που οι πολίτες ήσαν πολύ αγανακτισμένοι με το σύνολο των πολιτικών. Μπορούμε τώρα και συζητάμε και συνεννοούμεθα με τους πολίτες και συμμετέχουν οι Έλληνες πολίτες σε αυτή την προσπάθεια. Και εδώ θέλω μέσω εσάς να ευχαριστήσω και τον Καναδά, ο οποίος συνέβαλε θετικά στη μεγάλη προσπάθεια που κάναμε, διότι και ψυχολογικά μας στήριξε όταν ήρθε να κάνει επενδύσεις στην Ελλάδα. Και αυτό οφείλετε και εσείς να τους το μεταφέρετε και να τους ενθαρρύνετε να έρθουν και για άλλες επενδύσεις. Γιατί το επενδυτικό κλίμα στην Ελλάδα αλλάζει. Η Ελλάδα γίνεται φιλική προς το επιχειρήν. Δημιουργεί ένα καλό περιβάλλον και για τις επιχειρήσεις και πολύ περισσότερο και για τον τουρισμό. Εγώ, κυρίες και κύριοι, θέλω να σας πω ότι οφείλουμε εμείς οι Έλληνες να διατηρήσουμε καταρχήν την ταυτότητά μας, και αυτή θα γίνει μόνο δια της παιδείας, διότι με άλλο τρόπο δεν υπάρχει, άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Και θα σας έλεγα κιόλας ότι όλοι στο εξωτερικό μιλούν για την αρχαία Ελλάδα, για τους φιλοσόφους,
και για τον πολιτισμό μας. Καιρός είναι εμείς οι ίδιοι να τους κάνουμε να μιλούν με θερμά λόγια και για τη νέα Ελλάδα και για την Ελλάδα του 2020, η οποία θα μπορεί να είναι φάρος πολιτιστικός, που μπορεί να εκπέμψει μηνύματα αρχών και αντιλήψεων νέων, που μπορεί να δώσει πανευρωπαϊκά οράματα, που μπορούμε πράγματι μέσα από τον ελληνοχριστιανικό πολιτισμό, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν αποδεχόμαστε τις άλλες απόψεις, ότι πρώτα απ' όλα τις ανεχόμαστε και τις αποδεχόμαστε, και δεύτερον παλεύουμε για τις ελευθερίες, τις θρησκευτικές, τις ελευθερίες των ατόμων. Γιατί η δημοκρατία η ίδια που υπάρχει στην Ελλάδα και που εμείς δημιουργήσαμε είναι θεματοφύλακας για όλες αυτές τις αρχές και τις αξίες. Και οφείλουμε εμείς, με βάση πρώτα απ' όλα την παιδεία μας, να προχωρήσουμε, να συγκρατήσουμε και να συντηρήσουμε όλη αυτή την κουλτούρα την οποία έχουμε από την αρχαία Ελλάδα, να την προσαρμόσουμε στη νέα τεχνολογία και στα νέα δεδομένα και να δώσουμε το δείγμα και το φάρο για την Ευρώπη του 2020. Πιστεύω ότι εδώ στον Καναδά μοιραζόμαστε κοινές αξίες και κοινές αρχές. Είναι μια πολιτεία, ένα κράτος το οποίο έχει πανανθρώπινες αρχές, πανανθρώπινες αξίες, με ανοχή στη διαφορετική άποψη, με προσπάθεια για να υπάρχουν οι ατομικές ελευθερίες. Και πιστεύω ότι επειδή μοιραζόμαστε αυτές τις αρχές, μπορούμε και να συνεργαστούμε ακόμα περισσότερο μαζί τους. Εσείς άλλωστε έχετε δώσει το λαμπρό παράδειγμα. Εσείς έχετε και τις καλές επαφές μαζί τους. Εσείς είτε έρχεται ο πρόεδρος της Βουλής είτε δεν έρχεται, εσείς μπορείτε πράγματι να κάνετε την απαιτούμενη εργασία για την Ελλάδα σε αυτές τις δύσκολες ώρες. Καλό είναι, όπως είπε και ο πρόεδρος, να έχουμε τακτικές επαφές και επισκέψεις. Καλό είναι να ερχόμαστε και να επικοινωνούμε. Αλλά εγώ θέλω να σας πω ότι ακόμα και αν δεν ερχόμαστε, η εργασία η οποία πρέπει να γίνει σε βάθος μπορεί να γίνεται από όλους εσάς που συμμετέχετε ενεργά στην κοινωνική και οικονομική ζωή του Καναδά. Και μπορεί πράγματι να βοηθήσετε τη χώρα, μπορεί πράγματι να βοηθήσετε την πατρίδα, κάνοντας αυτά τα μεγάλα απλά βήματα. Με τις αρχές μας, με τις αξίες μας, με τον πολιτισμό μας και με όλα αυτά τα οποία προηγουμένως αναλύσαμε. Εγώ λοιπόν θέλω να σας μεταφέρω ένα μήνυμα αισιοδοξίας, χωρίς αυτό να σημαίνει εφησυχασμό. Θέλω να σας μεταφέρω ότι αλλάζει η εικόνα, αλλάζει και η Ελλάδα όμως πραγματικά. Και θέλω να σας μεταφέρω ότι εμείς οι Έλληνες τελικά, όταν βρεθούμε στα δύσκολα, επειδή έχουμε φιλότιμο κυρίως, επειδή έχουμε μια διαφορετική κοινωνική συγκρότηση, επειδή οι οικογένειες αμέσως στα δύσκολα ξαναβρισκόμαστε, ξανασυναντώμεθα. Πρέπει να σας πω ότι κατά τη διάρκεια έτσι της υπερκατανάλωσης που περάσαμε και στην Ελλάδα, πολλά από τα παιδιά φεύγανε, ανοίγαν σπίτια δικά τους, μόνα τους, χάνανε την επαφή με τους γονείς τους, με τους παππούδες, με τις γιαγιάδες. Η κρίση μας έφερε πιο κοντά. Είχε και τα θετικά της αποτελέσματα. Ξανάφερε την οικογένεια στο σπίτι. Ξανακατάλαβαν τα παιδιά τι σημαίνουν οι γονείς, αλλά και οι γονείς τι σημαίνουν παιδιά. Ξαναβρήκαμε το αισθητήριό μας το οποίο είχαμε. Και γι' αυτό ακριβώς εγώ πιστεύω ότι κυρίως η Ελληνίδα μάνα που στηρίζει την ελληνική οικογένεια ξαναβρίσκει και πάλι τη θέση της μέσα στην ελληνική κοινωνία. Και αυτό είναι και το πιο βασικό. Κάτι κάνουμε βέβαια και εμείς οι πατεράδες. Προσπαθούμε. Δεν είναι όλα μόνο από τις μητέρες. Αλλά πιστεύω ότι τελικά αυτή η συνεννόηση που μας έφερε και πιο κοντά, το φιλότιμο το οποίο ξαναβρήκαμε, την αλληλεγγύη την οποία ξαναχτίσαμε, η Εκκλησία η οποία άρχισε να λειτουργεί με πιο δημιουργικό και πιο μεγάλο τρόπο και όλοι οι Έλληνες προσπαθούμε να βοηθήσουμε τους συνανθρώπους μας, είναι κάτι που κερδίσαμε και ξαναπετύχαμε. Τι κερδίσαμε? Να είμαστε και πάλι Έλληνες, να έχουμε το φιλότιμο και να υπηρετήσουμε τις αρχές και τις αξίες που τόσα χρόνια υπηρετούμε. Με αυτές τις σκέψεις λοιπόν σας ευχαριστώ για τη σημερινή σας παρουσία. Σας καλώ να τα μεταφέρετε αυτά σε όσους συζητήσετε και να έχετε πάντα το κουράγιο και τη δύναμη, γιατί η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Και αυτή τη μάχη πάλι θα την κερδίσουμε. Να είστε καλά.
Ευχαριστούμε τον εξοχότατο πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων. Η κυρία Φραγκεδάκη, εκ μέρους της πόλης του Τορόντο, θέλει να παρουσιάσει κάτι. Απλά ήθελα να σας δώσω ένα μικρό μυστικό από την όμορφη μας πόλη, να σας καλωσορίσω κι εγώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα μέλη του Συμβουλίου, ο Σύνοδος μπορούν να έρθουν πάνω, παρακαλώ. Τα μέλη του. Και να γνωρίσει το πολύτιμο έργο που επιτελείται στην Βουλή των Ελλήνων και όλοι το πολύτιμο έργο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τορόντο, 28 Ιουλίου 2013, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καναδά και του Προεδρεύοντα της Κυπριακής Κοινότητας Τορόντο, του εντυπωτάτου μας Γενικού Προέδρου Προξένου και ψέκα Καναδά, κ. Σοφοκλέος, Χριστίνα Μιχαλίδη, Πρόεδρος της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καναδά. Σας ευχαριστώ πολύ.